Σας καλωσορίζουμε όλους. Τιμή μας που ήρθατε σε αυτή την μικρή ημερίδα που κάνετε αυτή τη συζήτηση. Θα ξεκινήσουμε άμεσα. Έχουμε από 20 λεπτά μας εδώ πέρα να πούμε το κομμάτι της παρουσίασης που είχαμε ανακοινώσει. Θα ξεκινήσει ο Μιχάλης ο Φραγκιαδάκης. Λίγο ή πολύ νομίζω ότι τον γνωρίζετε πια μέσα από όσα έχουν προηγηθεί. Θα μιλήσει για το κομμάτι της ελιάς, για τον κύκλο της. Μετά θα συνεχίσω μάλλον εγώ και ο Δημήτρης ο Μήταρος θα μιλήσει για τα μηχανήματα όπως έχουμε πει. Και πάλι καλώς ήρθατε και καλή ακρόαση. Καλησπέρα σας, καλώς ήρθατε. Όπως σας είπε και ο Θοδωρής, θα έχουμε από 1-20 λεπτό ο καθένας μας μία παρουσίαση. Θα τις πάμε στη σειρά και μετά όταν τελειώσουμε και οι τρεις μας, θα μας κάνετε ό,τι ερωτήσεις θέλετε. Έχουμε εδώ μικρόφωνο και για εσάς, να σας απαντάμε. Ξεκινάμε λοιπόν. Φανταστείτε πως καθόμαστε τώρα να δει για εμάς τους τρεις, έτσι να υπήρχε μια κομπανία εδώ πέρα να μας παίζει μουσικούλα. Και φανταστείτε η μουσική να μην έχουν ρυθμό. Εντάξει. Αυτό που θα ακούγατε δεν θα σας άρεσε. Ή φανταστείτε να έχουν ρυθμό, να ξέρουν να παίζουν, αλλά τα όργανα να είναι ξεκούρδιστα. Να μην φταίει ο μουσικός, δηλαδή να φταίει το όργανο. Ή φανταστείτε να είναι εντάξει και ο μουσικός, να είναι εντάξει και το όργανο, αλλά η μικροφωνική εγκατάσταση να κάνει παράσιτα, σκαμπανεβάσματα, να μην λειτουργεί σωστά. Πάλι δεν θα σας άρεσε αυτό το κομμάτι. Με ακριβώς τον ίδιο τρόπο λειτουργεί και η ελιά. Δηλαδή, για να παράξει η ελιά, θα πρέπει να ακολουθούμε τον ρυθμό της. Έχει δικό της ρυθμό, πρέπει να τον ακολουθούμε. Δεν αρκεί αυτό όμως. Θα πρέπει η ίδια η δομή του δέντρου με αποσυντώνησης. Θα πρέπει και η δομή του δέντρου να μπορεί να υποστηρίξει. Αν ξεκουρδίσουμε το ίδιο το όργανο, την ίδια την ελιά, θα έχουμε πρόβλημα. Και αντίστοιχα το έδαφος που τροφοδοτεί το δέντρο, πρέπει και αυτό να είναι στην κατάσταση που πρέπει. Γι' αυτό θα μιλήσουμε σήμερα, αλλά θα σας κάνω εντάχει μια σύντομη παρουσίαση δική μου. Νομίζω ότι περισσότεροι με ξέρετε. Όσοι δεν με ξέρετε θα σας πω πολύ γρήγορα ποιος είμαι. Είμαι γεωπόνος από το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Έχω περάσει 8 χρόνια στο Πανεπιστήμιο Ελλάδα, Ιταλία, Ισπανία. Δεν είμαι θεωρητικός όμως. Με τον Μιχάλη εδώ το συνεργάτη μου είμαστε επαγγελματίες κλαδευτές. Κλαδεύουμε κάποιες χιλιάδες δέντρα τη σεζόν. Έχω το κανάλι στο YouTube που έχουμε φτάσει στα 3 εκατομμύρια. Διαχέουμε λοιπόν δωρεάν γνώση. Αλλά ουσιαστικά αυτό που κάνουμε είναι εκπαιδευτική εκπαίδευση. Δεν είναι ότι εκπαιδεύουμε επαγγελματίες, είμαστε επαγγελματίες εκπαιδευτές. Βλέπετε εδώ πέρα έχουμε ένα πλήρες πρόγραμμα εκπαίδευσης για την ελαιοκομεία. Ο ρόλος μας είναι εκπαιδευτικός, δεν είναι συμβουλευτικός. Δεν θα με πάρετε τηλέφωνο να μου πείτε Μιχάλη τι να κάνω εδώ και θα σας πω. Θα σας εξηγήσω πώς λειτουργεί για να ξέρετε μόνοι σας πώς πρέπει να γίνει. Αυτό έχει μεγάλη διαφορά. Δεν εμπορεύομαι τίποτα, διότι αυτό που σας λείπει, κατά κύριο λόγο στους ελαιοκόμους, είναι η γνώση. Το κεντρικό θέμα λοιπόν του σεμιναρίου σήμερα, από αυτό το 20 λεπτό που θα σας παρουσιάσω, αλλά ουσιαστικά και αυτό που θα σας πει και ο Θοδωρής, είναι η παρενιαυτοφορία της ελιάς. Για ποιο λόγο μία χρονιά παράγει, μία δεν παράγει ή δύο δεν παράγει, ή τέλος πάντων η παραγωγή πέφτει αισθητά. Όπως σας προανέφερα, είναι τρεις βασικοί πυλώνες, οι οποίοι πρέπει να είναι και μεταξύ τους συγχρονισμένοι. Ο πρώτος είναι ο ίδιος ο κύκλος της ελιάς, ο δεύτερος είναι η δομή του δέντρου, η ποιότητά του, και ο τρίτος είναι το έδαφος. Όταν λέω κύκλος της ελιάς, τι εννοώ? Η ελιά έχει έχει στον κύκλο της, στον ετήσιο, τρεις φάσεις. Μία φάση είναι, εδώ βλέπετε, Γενάρη περίπου μέχρι το Μάιο,
όπου ξυπνάει το δέντρο από το λίθαργο και παίρνει μπρος. Ξεκινάει η νέα βλάστηση. Ξεκινά τα νέα λουλούδια της χρονιάς. Στη συνέχεια, η δεύτερη φάση είναι που αρχίζει και σταθεροποιείται το δέντρο και αρχίζει και αποδίδει, παράγει. Και η τρίτη φάση είναι που προετοιμάζεται για την επόμενη χρονιά. Αρχίζει και αποθηκεύει. Ποιο είναι το σημαντικό που εσείς χρειάζεται να καταλάβετε αυτή τη στιγμή? Ότι στην πρώτη φάση το δέντρο βρίσκεται σε αρνητικό ισοζύγιο. Τι σημαίνει αυτό? Η νέα βλάστηση που βγαίνει, που φυτρώνει, δεν μπορεί να ταΐσει τον εαυτό της. Πρέπει να χρησιμοποιήσει αποθέματα από τη ρίζα. Παίρνει δάνειο λοιπόν από τη ρίζα για να αναπτυχθεί. Κάποια στιγμή που αυτή η νέα βλάστηση έχει οριμάσει από το συνθέτη, αλλάζει το ισοζύγιο, γίνεται θετικό και πρέπει η νέα βλάστηση να ξαναστείλει πίσω στη ρίζα ό,τι πήρε. Και όχι μόνο αυτό, θα πρέπει να ταΐσει και τη νέα παραγωγή, τον εαυτό της, να ξαναγεμίσει η μπαταρία της ρίζας και να μεγαλώσει η ρίζα. Γι' αυτό και λέμε εδώ σταθεροποίηση. Εντάξει. Αφού μεγάλωσε η κόμη, πρέπει αντίστοιχα να μεγαλώσει και η ρίζα. Αν δεν μεγαλώσει η ρίζα, δεν θα μπορέσει να μεγαλώσει ο αποθηκευτικός χώρος για να υποστηρίξει τον χρόνο το δέντρο που μεγάλωσε, που είναι μεγαλύτερο, την επόμενη χρονιά. Επίσης, αν δεν μεγαλώσει η ρίζα, δεν θα έχει τη δυνατότητα, σαν υποδομή, να βρει περισσότερο νερό, να δώσει περισσότερο νερό στο μεγαλύτερο δέντρο. Άρα, το αν θα βγάλει το καλοκαίρι ή όχι το δέντρο, καθορίζεται εδώ, σε αυτή την περίοδο, που θα ξαναμεγαλώσει η ρίζα. Εδώ, όταν έχουν ολοκληρωθεί όλα αυτά, θα γίνει η διαφοροποίηση των οφθαλμών, θα ξέρει το δέντρο. Έχω αυτή τη βλάστηση που μπορεί να μου δώσει τόση ενέργεια, έχω αυτό τον καρπό που μπορεί να τον ταΐσει, έχω αυτή τη ρίζα που θα με υποστηρίξει του χρόνου, πολύ ωραία. Για να δω τι μάτια μπορώ να φτιάξω. Αν μου περισσεύει ενέργεια, θα φτιάξω λουλούδια για να δώσω παραγωγή του χρόνου. Αν δεν μου περισσεύει ενέργεια, θα φτιάξω καινούργια φύλλα για να αποκτήσω ενέργεια. Άρα ουσιαστικά η παρενευτοφορία γεννιέται εδώ, το καλοκαίρι. Τέλη καλοκαιριού. Και στη συνέχεια, όσο οριμάζει η καρποφορία, αρχίζει το δέντρο και αποθηκεύει στη ρίζα και ετοιμάζεται για το χειμώνα να πέσει για ύπνο να ξεκουράσει. Αυτές λοιπόν είναι οι τρεις φάσεις χοντρικά της ελιάς. Πάμε να δούμε τι σημαίνει αυτό πρακτικά. Στην πρώτη φάση, όπου το δέντρο αναπτύσσεται, θα πρέπει να συμπέσει η ανάπτυξη της βλάστησης και η ανάπτυξη της ανθοφορίας. Αυτά κινούνται ανεξάρτητα, έχει τη δική του πορεία το καθένα και πρέπει να συναντηθούν σε συγκεκριμένη στιγμή. Ποια στιγμή? Η στιγμή εκείνη που η βλάστηση πλέον έχει οριμάσει και μπορεί να υποστηρίξει το δέντρο. Εκείνη ακριβώς τη στιγμή πρέπει να ανθίσει το δέντρο. Αν η βλάστηση προηγείται της άνθησης, άρα ξεκινάει η βλάστηση, οριμάζει και ξεκινάει να ταΐζει τη ρίζα, θα διαφορήσει για την άνθηση. Δεν θα ταΐσει τα λουλούδια. Που σημαίνει δεν θα έχουμε καλή καρπόδηση, δεν θα έχουμε καλή οριμοποίηση, θα πέσουν τα καρπίδια. Έτσι, θα χάσουμε παραγωγή. Αν η βλάστηση καθυστερήσει, η άνθηση γίνει πιο πριν, άρα ανθίζουν τα λουλούδια πριν οριμάσουν οι βλαστοί, ποιος θα τα ταΐσει? Θα πρέπει να τραβήξει πάλι κριτικά συστατικά από τη ρίζα, αν υπάρχουν και αν έχουν περισσέψει, αλλά και έτσι να γίνει, δεν θα συνεχίσει μετά να μεγαλώνει η ρίζα. Θα έχουμε ή παραγωγή ή αύξηση της ρίζας. Η ελιά λειτουργεί ακριβώς όπως η καρδιά μας, λειτουργεί ακριβώς όπως το κινητήριο του αυτοκίνητου. Αν δεν υπάρχει συγχρονισμός, ρετάρει. Γι' αυτό δημιουργείται παρενευτοφορία. Ναι, μεν είναι ένα φυσιολογικό φαινόμενο στην ελιά, αλλά ουσιαστικά αυτό που εκφράζει είναι ότι η ελιά είναι ασυγχρόνιστη. Δεν έχει χρονισμό. Αν είναι χρονισμένη η ελιά, δεν υπάρχει παρενευτοφορία. Που σημαίνει ότι κάθε χρόνο έχουμε σταθερή παραγωγή. Έστω ότι συγχρονίστηκε η βλάστηση και η άνθηση, πήραμε τους καρπούς, αλλά επειδή εμείς έτσι έχουμε μάθει, χρησιμοποίησαμε καρποδετικά. Τι δώσαμε δηλαδή? Αλλάξαμε κατεύθυνση στο δέντρο και του είπαμε αυτή την καρποφορία που έχεις θα την κρατήσεις πάση θυσία. Επειδή έτσι αποφάσισα εγώ. Δεν αφήνουμε το δέντρο να αποφασίσει αν μπορεί να την κρατήσει ή όχι, που λέμε θα την κρατήσεις. Τέλος.
δεν είναι ότι του προσφέραμε κάτι για να μπορέσει να κρατήσει αυτή την παραγωγή. Του αλλάξαμε κατεύθυνση. Άρα τι θα κάνει το δέντρο? Θα στηρίξει την καρποφορία, αλλά δεν θα στηρίξει τη ρίζα του. Δεν θα κατεβάσει αποθέματα, άρα θα μείνει λιψό. Πότε θα τη φτιάξει τη ρίζα του? Την επόμενη χρονιά. Εντάξει. Καταφέρετε λοιπόν εσείς μια χρονιά, πήρατε μια καλή παραγωγή, ουσιαστικά υποθηκέσατε την επόμενη χρονιά. Μετά την καρπόδεση, πήγε κάποιος να κάνει ένα κλαδοκάθαρο, να ρίξει λίγο άζωτο για να υποστηρίξει τα δέντρα. Άρα τι του λες του δέντρου? Φτιάξε νέα βλάστηση. Μα ό,τι βλάστηση ήταν να κάνει, το δέντρο έχει αποφασίσει και έχει φτιάξει. Τώρα είναι η ώρα να φτιάξει ρίζα, καρπούς και αποθήκευση. Όταν εμείς του λέμε τώρα ξεκίνα ξανά να φτιάχνεις βλάστηση, ξεχνάει τη ρίζα, ξεχνάει την αποθήκευση, ξεχνάει τη διαφοροποίηση οφθαλμών, ξεχνάει την αποθήκευση. Άρα τι κάνουμε? Το εκτροχιάζουμε πάλι και του λέμε πάρε εσύ τώρα να έχεις φέτος βλάστηση και του χρόνου θα δούμε τι θα γίνει. Δεν αναπτύσσεται η ρίζα. Αφού δεν αναπτύσσεται η ρίζα, δεν διαφοροποιούνται οι οφθαλμοί. Δεν θα μας δώσει λουλούδια, θα μας δώσει μόνο βλάστηση. Έστω ότι έχουμε μια έντονη καρποφορία. Τα βλέπουμε και χαιρόμαστε και λέμε τι κατάφερα πάλι φέτος. Ναι, αλλά αυτή την καρποφορία από πού θα την ταΐσει το δέντρο? Από τα αποθέματα που θα έβαζε στη ρίζα για να ξεκινήσει την επόμενη χρονιά βλάστηση. Αφού λοιπόν πήραμε φέτος μια πολύ έντονη καρποφορία, δεν θα έπρεπε να χαιρόμαστε, γιατί ξέρουμε ότι την επόμενη χρονιά δεν θα έχουμε καρπούς. Ενδεχομένως και την μεθεπόμενη. Και αν καθυστερήσουμε να συγκομίσουμε βάσει του τι θέλει η ελιά, όχι του τι θέλει η αγορά, πάλι το δέντρο πρέπει να ταΐζει αυτούς τους καρπούς, με αποτέλεσμα να τραβάει θετικά στατικά από τη ρίζα. Αφού διατάισει αυτή την καρποφορία από τη ρίζα, στον επόμενο κύκλο δεν θα μπορεί να ξεκινήσει όπως πρέπει να ξεκινήσει. Σας είπα κάποια από τα στοιχεία του κύκλου της ελιάς, έτσι, κάποια πολύ βασικά, τα οποία φαντάζομαι τα κάνετε κιόλας αρκετοί και θα αντιληφθείτε τώρα από πόσα πολλά διαφορετικά σημεία δημιουργούμε εμείς οι ίδιοι παρεμία αυτοπορία στην ελιά. Πάμε να δούμε τώρα τη δομή του δέντρου. Πώς επηρεάζει. Ένα αυστηρό κλάδεμα. Εσείς αυτό δεν το βλέπετε, αλλά στην Κρήτη γίνεται κατά χώρο. Παίρνουν ένα λησοπλήρωνα, βάζουν όλα τα δέντρα κάτω. Σαφέστατα για 3 χρόνια δεν θα πάρουν παραγωγή, εντάξει. Γιατί με ποια φύλλα θα γεμίσει η αποθήκη της ρίζας? Έχουμε φωτοσυνθές στο δέντρο για να έχετε φτιάξει αυτά. Κακός φωτισμός, κάτι που ισχύει στο δικό σας ελαιόνα, εδώ τις λέω. Αν δεν φωτίζετε επαρκώς το δέντρο, δεν φωτοσυνθέτει επαρκώς, δεν φτιάχνει θετικά συστατικά για να κατεβάσει τη ρίζα. Επομένως αυτό δημιουργεί παρενεστοφορία. Εκτός ότι δημιουργεί χαμηλή παραγωγή και χαμένες χρονιές. Μεγάλοι μακρύ βραχίονες καθιστώνουν πολύ την κυκλοφορία του χειμώνα. Είτε να πάνε απάνω στα φύλλα να φωτοσυνδέσει, είτε να τα ξανακατεβάσει κάτω στη ρίζα. Χάνεται ενέργεια και ουσιαστικά πληρώνει πολλά μεταφορικά η ελιά και τα χάνει εκεί πέρα. Που δεν χρειάζεται να είναι μεγάλα τα δέντρα, και μικρά δέντρα μπορούν να έχουν μεγάλους βραχίονες. Και αυτό είναι προβληματικό που σας δείχνω. Πάλι την ίδια δαπάνη έχει. Το άλλο κομμάτι είναι αυτό που συζητήσαμε την προηγούμενη φορά που είχα έρθει, διαμερισματοποίηση. Κόβουμε κάθετα ένα άξονα, όλος αυτός ξεραίνεται, διαμερισματοποιείται, που σημαίνει δεν κυκλοφορούν χυμοί. Θα πρέπει να φτιάξει παράπλευρες οδούς στο δέντρο για να κυκλοφορήσει χυμό, άρα μεγάλη δαπάνη ενέργειας, άρα βγαίνει από το ρυθμό του. Θα πρέπει να κοιτάμε και το λαιμό και τη ρίζα του δέντρου, γιατί είναι πολύ βασικά κομμάτια της δομής του δέντρου και τα οποία συνήθως δεν τα κοιτάμε. Εδώ βλέπετε ένας μαθητής μου αναγκάστηκε και ξέθαψε το δέντρο, το οποίο ήταν μέχρι εδώ θαμμένο. Ωραία, φαίνεται. Ήταν μέχρι εδώ θαμμένο και αντί ο κορμός του να είναι εδώ έτσι, όπως θα έπρεπε να αναπτύσσεται κανονικά, έχει γίνει σαν κλεψίδα. Αφού υπάρχει αυτό το στένωμα, πώς θα κατεβούν οι χυμοί? Από πάνω κάτω και πώς από κάτω πάνω θα ανέβουν.
Αυτά δημιουργούνται κατά τη φύτευση των δέντρων. Όταν τα φυτεύουμε βαθιά, βλέπετε έχει σαπίσει εδώ ο κορμός, γιατί αυτό είναι κορμός, θα πρέπει εδώ να έχει φυτευτεί, όχι εδώ. Επειδή φυτεύεται βαθιά, ασφικτεί, αρχίζει και σαπίζει ουσιαστικά και έτσι δεν έχουμε καλή ανάπτυξη. Ξεκινάνε οι ρίζες να πηγαίνουν ανάποδα, να γίνονται ένα κουβάρι, όπως αναπτύσσεται το δέντρο. Αυτό που σας δείχνω τώρα εδώ, τα συγκεκριμένα από μαθητή μου, τα είχε 5 χρόνια φυτεμένα και είχαν παραμείνει ως εδώ. Δεν αναπτύσσονται. Μου λέει Μιχάλη, τι έχουμε, του λέω κάψε και θα καταλάβεις. Πρέπει λοιπόν να κοιτάμε τη δομή του δέντρου, στην ολότητά του. Και μετά πρέπει να κοιτάμε και τη δομή του εδάφους. Τι σημαίνει δομή εδάφους? Θα πρέπει να φροντίσουμε την υγεία του εδάφους. Οι μικροοργανισμοί που ταΐζουν το δέντρο να είναι ενεργοί, να έχει αρκετή οργανική ουσία, γιατί αυτοί φτιάχνουν το πορόδες του εδάφους. Γιατί μας ενδιαφέρει το πορόδες του εδάφους? Γιατί αυτό είναι που θα συγκρατήσει νερό. Τώρα τόσες μέρες βρέχει, αν πάτε να σκάψετε στα χωράφια, κάτω από 30 πόντους δεν έχει κατέβει νερό. Στην επιφάνεια θα είναι. Παρακάτω θα είναι στεγνό. Γιατί κανονικά, αν πάτε σε ένα δάσος, δεν θα βλέπετε να τρέχει νερό. Πέφτει η βροχή και το έδαφος ζουρφάει το νερό και το κρατάει στα σφουγγάρια. Έτσι θα έπρεπε να είναι. Επειδή όμως δεν το έχουμε δει ποτέ εμείς αυτό, και δεν μιλάω για εμένα που είμαι νέος, μιλάω για τους παλαιότερους έτσι, γιατί αυτή η ζημιά έχει γίνει από το 60. Δεν ξέρουμε πώς είναι ένα υγιές έδαφος. Θεωρούμε ότι αυτό που βλέπουμε είναι το φυσιολογικό, ενώ στην πραγματικότητα είναι κατεστραμμένο. Άρα όταν βρέχει το νερό δεν συγκρατείται από το έδαφος για να το δίνει σιγά σιγά στο δέντρο. Και φυσικά το επόμενο κομμάτι που έχει να κάνει με το έδαφος είναι ότι όταν το έδαφος είναι υγιές, παρέχει στα δέντρα μας όλα τα ανόργανα στοιχεία που χρειάζονται. Και όχι μόνο τα 17 που μπορούμε να πούμε στο υπόλοιπο. Εντάχει θα σας πω για όσους δεν ξέρουν ότι η 6η ομάδα ελαιοκομείας ήδη τρέχει, γίνεται κάθε Δευτέρα 8.30 με 10.30 το βράδυ, διαρκεί 6 μήνες, καλύπτουμε τα πάντα σχετικά με την ελαιοκομεία. Το κόστος συμμετοχής είναι 500 ευρώ σε ΦΠΑ και όποιος ενδιαφέρεται για πληροφορίες θα ρωτήσει εδώ τον Μιχάλη να κρατήσει στοιχεία, να επικοινωνήσουμε μαζί σας αν θέλετε προλαβαίνετε ακόμα να δείτε. Υπάρχει και το σεμινάριο της υγείας και γονιμότητας του εδάφους, το οποίο ξεκίνησε το Σεπτέμβριο, γι' αυτό έχουμε ακόμα καιρό. Και θα κάνω πάσα στο Θοδωρή να σας πει για τη λίπανση, ήταν το τελευταίο κομμάτι που σας άφησα. Θοδωρή, έλα από εδώ.